Με το ίδιο μακό και με κέφι κακό φύγαν μέρες. Το γελεγάκι που φορείς. Το πρωί άιδες να τραβάς τις τυράντες. Όλα στο κοκκίνο, στο κατακοκκίνο. Μικρή μου μοβεντάλια, στο όνειρο τα κοράλια. Πάλιωσε το σακάκι μου, θα σβήσω απ' το μεράκι μου. Κι εσύ μ' αυτό το φόρεμα το θάλασσι να με κοιτάς. Θα ντυθώ γαμπρός κι από εδώ και μπρος. Καλησπέρα. Καλό. Ωραίο. Καλό, καλησπέρα. Μπράβο στα παιδιά. Εσείς γιατί είσαι ακομβίωτος? Εσύ γιατί δεν έχεις πεντάλια μαζί σου? Για πεντάλια. Εγώ θα κοβόμουν να φοράω τζιν. Πάντως ο Βαρβαρούσος είναι όλα τα λεφτά. Όλα τα λεφτά. Και η κυρία Τζάκρη. Κυρία Τζάκρη είναι, ναι, είναι μοντέλο. Κοίταξε, η Θεοδώρα είναι πατριώτησά μου καταρχάς. Δίνεται καλά. Ναι. Δίνεται καλά, έτσι, αυτά ηλεκτρικά, αυτά. Τέλος πάντων, παίξαμε λίγο γιατί. Τι, στην τρίχα. Στην τρίχα ο Βαρβαρούσος. Πολύ τρίχα. Πολύ μακό η Χρυσή Αυγή. Ναι. Πολύ. Είναι ένας πολυπολιτισμός αυτός. Πολιτικός πολυπολιτισμός. Αυτή είναι η πρόταση της Επιτροπής Διοντολογίας της Βουλής με την υπόδειξη του κυρίου Μαρκογιαννάκη, ο οποίος είπε: εμείς στο δικαστήριο αυτά τα τρώγαμε πόρτα όταν πηγαίναμε απρεπώς ενδεδειμένοι. Νομίζω ότι το καινούριο στη Βουλή είναι περισσότερο αυτό το στυλ και το χρώμα που δίνουν οι βουλευτές της Χρυσής Αυγής. Από εκεί ξεκίνησε ο προβληματισμός και μαζί με τα χλωρά, μαζί με τα ξερά και έχονται και τα χλωρά. Δηλαδή να μαζευόμαστε σιγά σιγά. Ένα τυράντα στρατούλης πίσω. Φοβερό. Παλιά πρέπει να αυτή η φωτογραφία. Πόσο παλιά, δεν είναι. Ήταν τότε που ο κύριος Κουρλέτης ήταν. Ο Κουρλέτης δεν ήταν. Ναι, δίπλα. Δεν είναι τώρα βουλευτής. Όχι, στην προηγούμενη εννοήση. Ναι, αλλά εντάξει, κρατάμε και φωτογραφίες από τις προηγούμενες. Αυτή η βεντάλια είναι τα λεφτά. Δεν έχουν air condition στη Βουλή. Την προηγούμενη κυρία Ηρώδιώτη, η οποία γέννησε και πρόσφατα. Ναι, αλλά γιατί βεντάλια? Πάντως είναι ωραίο το στυλ, είναι σπανιόλικο έτσι αυτό το στυλ. Συμφωνώ. Και ο Στατσόπουλος, τζιν και σακάκι. Έχει πολλό έσσα. Αυτές αλλιεύσαμε από το διαδίκτυο. Προσπαθώ τόσο ώρα που συζητάμε, προσπαθώ να θυμηθώ και παλαιότερα εικόνες με καλοντημένους ή κεντρικά ντυμένους βουλευτές. Εγώ δεν θα πω αν είναι καλοντημένοι ή κακοντημένοι. Αυτό είναι ερωτήσιμο. Δεν είναι εξόδου. Μια χαρά δεν είναι. Γιατί αυτό είναι καλύτερο από ένα παντελόνι και ένα σακάκι για μια γυναίκα? Γιατί αυτό είναι εξόδου, είναι άλλο πράγμα. Είναι εξόδου. Ναι. Αυτό όμως είναι να έχεις και μια τσόπερ μηχανή, ένα άλογο, είσαι άψογος. Ωραία. Πάντως η συζήτηση για τα ρούχα ξεκίνησε από την ουσία, δηλαδή το τι λέγεται στη Βουλή, οι χαρακτηρισμοί που χρησιμοποιούνται με αφορμή και τη δήλωση, την αναφορά του κυρίου Καμένου σε κυβέρνηση Τσολάκοβου. Ναι. Αυτό πείραξε τον κύριο Μαρκογιαννάκη. Ναι, το ξέρω. Εσύ είσαι μικρό κορίτσι. Εμείς φορούσαμε στο σχολείο τέτοια. Όχι τέτοια. Όχι τέτοια. Επειδή πρόλαβα την επταετία. Στη διάρκεια της επταετίας ήμουν στο δημοτικό. Και εγώ πρόλαβα την ποδιά. Ναι, αλλά όχι στην επταετία. Όχι στην επταετία. Και τα αγόρια τα κουρεύανε με φιωγκάκι εδώ μπροστά. Ήταν άλλα χρόνια. Τέλος πάντων, εντάξει, δεν θα φτάσουμε μέχρι εκεί, αλλά δεν είναι κακό αυτό που έγινε και γίνεται στη Βουλή. Δηλαδή, ένα σημάζεμα το θέλει το πράγμα, γιατί την ίδια ώρα ζητούν και από τους εκπαιδευτικούς. Έτσι, να υπάρξει ευπρέπεια κτλ. Όχι, γενικώς, ρε παιδί μου, να μην είμαστε τόσο χαλαρά. Τέλος πάντων, ξεκίνησαμε λίγο χαλαρά. Η διάσκεψη των Προέδρων, να σας πούμε. Για πες το πολιτικό, ότι δεν καταλήγει.